ή πιο πολύ οικονομία. Και καθώς θα διαμορφώνεται ένα νέο περιβάλλον το οποίο θα έχει ένταση η ανεργία, θα πρέπει εκεί να προστατεύσουμε τυχόν απώλειες του εισοδήματος των εργαζομένων. Και εκεί έρχεται να προσθεθεί το πρόγραμμα SURE. Ναι. Το πρόγραμμα SURE, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα και ένα χρηματοδοτικό εργαλείο από την Ευρώπη, ιδιαίτερα σημαντικό, 1,4 δις. Πιλότηση εργασίας. Το οποίο δεν έχει εξειδικευτεί ακόμα, κύριε Φιλιππίδη, σε επίπεδο Ευρώπης. Εμείς κάνουμε την άσκηση για αυτό το ποσό, για να βρούμε περιοχές οι οποίες θα έχουν ένταση επηρεασμού, αρνητικό δηλαδή, και εκεί θα έρθουμε να προσδώσουμε πάνω σε πιθανές αλλαγές μορφών εργασίας στους εργαζόμενους που θα έχουν απώλεια εισοδήματος, ένα ποσοστό, να καλύψουμε ένα ποσοστό της απώλειάς τους. Περιοχές συσχετίζεται όλο αυτό με τον τουρισμό, φυσικά. Δεν είναι μόνο. Κύριε Αντωνοπούλου, επειδή θέλω να είμαι ακριβής και προσεκτικός, ναι, δεν είναι εύκολες αυτές οι ασκήσεις. Σίγουρα ο τουρισμός είναι μια περιοχή η οποία βλέπουμε, παρατηρούμε. Είναι και η βιομηχανία, είναι και περιοχές οι οποίες πλήττονται ταυτόχρονα, είναι και η μεταποίηση. Όλα αυτά βρίσκονται σε ένα πεδίο άσκησης. Δεν ήταν κάτι που ήταν εύκολο να το γνωρίζουμε από την αρχή by the book. Είναι μια απόφαση οικονομικής πολιτικής, την οποία μπορεί να ανατρέξει κάποιος και να αποφασίσει στη βάση τι έχει συμβεί στον κόσμο προηγούμενα. Αυτά είναι πρωτόγνωρα. Επειδή μας είπατε αρκετές ειδήσεις, συγκράτησα την εξής. Ότι για το Μάιο αυτό, ναι, το πρόγραμμα δεν φαίνεται να τρέχει. Θα τρέξει από τον Ιούνιο, κρατάμε αυτό. Δηλαδή, όσοι εργαζόμενοι μέσα στο Μάιο υποστούν μείωση του μισθού ή τους πάρουν με εκπεριτροπή σε εργασία ή μερική απασχόληση κτλ., δεν έρχεται το κράτος να τους βοηθήσει, να σιγοντάρει, να πω έτσι, να συνδράμει στο μισθό. Αλλά θα έρθει από τον Ιούνιο, κρατάμε την πρώτη είδηση αυτή. Και για μέσα στο Μάιο στους εργαζόμενους, πέρα από τα 534 ευρώ, υπάρχει κάτι άλλο να περιμένουν? Κοιτάξτε, για τους εργαζόμενους ισχύουν όλα όσα έχουμε εξαγγείλει και ισχύουν το προηγούμενο διάστημα. Πάντως, κύριε Σιωμόπουλο, επειδή το βλέπετε από την αρνητική πλευρά. Όχι, καμία αρνητική πλευρά. Δεν θα συμπληρώσω. Όχι, όχι, Υπουργέ, να σας διευκρινίσω. Δεν υπάρχει αρνητική πλευρά. Όχι. Υπάρχει όχι, πρακτική. Θα σας το πω. Σωστό, πρακτική πλευρά. Σας λέω όχι καθόλου. Επειδή λοιπόν πρέπει να συνεννοούμαστε στο δημόσιο διάλογο, θέλω να σας πω ότι εγώ το βλέπω από την οπτική ότι έρχεται η πολιτεία, να, στηρίζει τους εργαζόμενους με αυτά τα μέτρα τα οποία έρχεται να κάνει για το Μάιο, ναι, δεν αλλάζουν οι σχέσεις και δεν αλλάζουν οι συμβάσεις και οι σχέσεις εργασίας, παραμένουν οι ίδιες, διατηρούνται οι θέσεις εργασίας, άρα έχουμε ένα προστατευτικό περιβάλλον για τους εργαζόμενους και τη διατήρηση θέσεων εργασίας. Για τον Ιούνιο θα είναι διαφορετικό. Για τον Ιούνιο βεβαίως εκεί θα έρθει το πρόγραμμα SURE. Εκεί ετοιμαζόμαστε να έρθουμε σε πιθανή μείωση του εισοδήματος των εργαζομένων, να έρθουμε να ενισχύσουμε πιθανές απώλειες. Όσο αφορά τα υπόλοιπα μέτρα για τους εργαζόμενους, και το ενίκιο ισχύει και για τους φοιτητές και για τους εργαζόμενους οι οποίοι βρίσκονται σε πληττόμενες επιχειρήσεις ή επιχειρήσεις οι οποίες έχει αναστελεί με διοικητική εντολή η λειτουργία τους. Mm-hmm. Βρίσκονται τα μέτρα τα οποία αφορούν τις ληξιπρόθεσμες οφειλές τους και έκπτωση που αφορούν και τον ΕΦΚΑ και τις οφειλές φορολογικές. Ό,τι ισχύει και το Μάρτιο και τον Απρίλιο συνεχίζει να ισχύει ως προστατευτικό και υποστηρικτικό πλαίσιο για τους εργαζόμενους. Υπουργέ, ευχαριστούμε θερμά. Καλή δουλειά. Ευχαριστούμε πάρα καλημέρα, πολύ. Καλημέρα, να είστε καλά. Καλό ξεκίνημα. Γεια σας, να είστε καλά. Καλό ξεκίνημα σε όλους μας. Καλή λευτερία.